Απόδοτη στον Κύριον ή το δυνατόν. Απόδοτη στον Κύριον δόξα και κράτος. Απόδοτη στον Κύριον την δόξα του ονόματος αυτού. Προσκυνήστε τον Κύριο στο μεγαλοπρεπή αγιαστήριό του. Η φωνή του Κυρίου είναι επί των υδάτων. Ο Θεός της δόξας βροντά. Ο Κύριος είναι επί υδάτων πολλών. Η φωνή του Κυρίου είναι δυνατή. Η φωνή του Κυρίου είναι μεγαλοπρεπής. Η φωνή του Κυρίου συντρίβει κέντρους και συντρίβει ο Κύριος τα σκέντρους του Λιβάνου και κάμνει αυτάς να σκυρτώσει ως ο μόσχος στο Λίβανον και το Συριών ως νέος μονόκερος. Η φωνή του Κυρίου καταδιαιρεί τις φλόγες του πυρός. Η φωνή του Κυρίου σύει την έρημον. Ο Κύριος σύει την έρημον. Η φωνή του Κυρίου κάνει να κυλοπονούν οι έλαφοι και γυμνώνει τα δάση. Εις δε τον ναόν αυτού, πας της κηρύττει την δόξαν αυτού. Ο Κύριος κάθεται επί των κατακλυσμών και κάθεται ο Κύριος βασιλεύς εις τον αιώνα. Ο Κύριος θέλει δώσει τη δύναμη εις τον λαόν αυτούν. Ο Κύριος θέλει ευλογήσει τον λαόν αυτού εν ειρήνη. Κύριε Σου, ερχόμαστε ενώπιον Σου με την καρδιά γεμάτη ευγνωμοσύνη να Σου δώσουμε τη δόξα, την τιμή, τη λατρεία, την προσκύνηση, το κράτος, την ισχύ, γιατί είσαι ο Κυριός μας, ο σωτήρας μας, ο λυτρωτής μας, ο θεραπευτής μας. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, γιατί πάνω στο σταυρό του Γολγοθά πήρες όλες τις αμαρτίες μας, πήρες όλες τις αρρώστιες μας, πήρες όλα τα βάρη μας και είμαστε ελεύθεροι. Το φωνάζουμε, το διακηρύττουμε. Είμαστε παιδιά δικά Σου, Κύριε. Συ είσαι η κεφαλή. Εμείς είμαστε το σώμα Σου, Κύριε. Και σε ευχαριστούμε, Κύριε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Είσαι το Α και το Μέγα. Είσαι η αρχή και το τέλος. Είσαι ο πρώτος και ο έσχατος. Είσαι ο ον, ο ειν, ο ερχόμενος, ο παντοκράτορας. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, για τα όπλα που έχεις δώσει στο λαό Σου, για την δύναμη και την εξουσία που έχεις δώσει στην Εκκλησία Σου, Κύριε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, για το αίμα Σου, για το λόγο Σου, για την ομολογία, για το χρήσμα Σου. Σε ευχαριστούμε για όλα αυτά, Κύριε. Αλλά σε ευχαριστούμε για το παντοδύναμο όνομά Σου, που τρέμει ο διάβολος. Ναι, τρέμει ο διάβολος και μια μέρα στο όνομα, το υπερπανόνομα, θα κάμψει κάθε γόνατο, επουρανίων, επιγείων, κατακτονίων και κάθε γλώσσα θα ομολογήσει ότι ο Ιησούς είναι Κύριος, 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 εις δόξαν του Πατρός. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, σε ευχαριστούμε, Κύριε, σε υψώνουμε, σε δοξάζουμε, είσαι άξιος, άξιος, άξιος να λάβεις όλη τη δόξα, Κύριε. Αλληλούια, Ιησού μου δόξα, Κύριε. Ευλόγη η ψυχή μας τον Κύριο, ευλόγη η ψυχή μας τον Κύριο. Άγιος, Άγιος εσύ, Κύριε. Αλληλούια, Κύριε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Λόγια δεν βρίσκουμε να Σου εκφράσουμε την ευγνωμοσύνη μας. Λόγια δεν βρίσκουμε, Κύριε, να Σου πούμε τι αισθανόμαστε, που είμαστε σωσμένοι, λυτρωμένοι. Μας έβγαλες από λάκκο ταλαιπωρίας, από βοβορό διπλό και έσυσες τα βήματά μας, Κύριε, πάνω σε μια πέτρα, σε ένα βράχο που είσαι Εσύ, ο αιώνιος βράχος, το φλούριό μας, το προπύργιός μας. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Πύργος ισχυρός εσύ, Κύριε, και τα βέλη του εχθρού δεν έχουν καμία εξουσία επάνω μας. Ναι, Κύριε, γιατί Εσύ μας δίνεις την ασπίδα της πίστεως, την περικεφαλαία της σωτηρίας, μας δίνεις το θώρακα της δικαιοσύνης, μας δίνεις τη δικιά Σου πανοπλία, Κύριε, να αντιστεκόμαστε στις μεθοδίες του εχθρού. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Αλληλούια, Κύριε, δόξα, Κύριε. Χρήσε το χώρο αυτό με την παρουσία Σου, Κύριε, με το δικό Σου πνεύμα, Κύριε. Χρήσε τα χείλη μου με το πνεύμα το δικό Σου, Κύριε, με το χρήσμα το δικό Σου. Χρησμένοι λόγοι, Κύριε, να αγγίξουν χρησμένες καρδιές και να πούμε ότι είναι καλό το ότι ήρθαμε στον οίκο του Κυρίου. Ναι, Κύριε, να συναντήσουμε Εσένα, γιατί ο λόγος το δικό Σου λέγει: όπου δύο ή τρεις κεντρωμένοι στο δικό Σου όνομα, είσαι και Εσύ ανάμεσά μας. Και σε ευχαριστούμε, Κύριε, γιατί είμαστε περισσότεροι από δύο, περισσότεροι από τρεις και είσαι εδώ. Είσαι εδώ, Κύριε, να φέρεις ευλογία, να φέρεις χαρά, να φέρεις ειρήνη στις καρδιές μας. Ναι, Κύριε, και ό,τι και αν ζητήσουμε στο δικό Σου όνομα έχουμε τη νίκη, τη νίκη. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Αμήν Σου μου δόξα, Κύριε. Ιησούς, όμορφο όνομα, ευλογημένο και θαυμαστό, ο Θεός με θυμών, ειν σωτηρία και ηλασμός. Αμήν, Κύριε, δόξα στον Κύριο. Σε ευχαριστούμε, Κύριε.
Δόξα στον Κύριο. Δεν πρέπει να απογοητευόμαστε ποτέ, το έχω πει πολλές φορές εγώ, μα ποτέ, εάν είμαστε λίγοι. Έχει τύχει, έχει συμβεί να μιλήσω και με 8 άτομα, να μιλήσω και με 12 άτομα, να μιλήσω και με 600 άτομα και με 800 άτομα. Ανήκα πριν το 2002, συνεργαζόμαστε με μια ξένη ομάδα που όταν κάναμε συνέδρια κάθε καθαρά Δευτέρα, μαζευόντουσαν από όλη την Ελλάδα και μαζευόμαστε κάπου 800 άτομα. Ό,τι ευλογία υπάρχει στα 800 άτομα, η ίδια ευλογία μπορεί να υπάρξει και στα 8 άτομα και είναι προσωπική μου εμπειρία, εάν υπάρχει μια προϋπόθεση. Να πέσει το χρήσμα του Κυρίου. Και αν έρθουμε με την καρδιά να πάρουμε. Και εφόσον ήρθαμε, πιστεύουμε ότι θα πάρουμε. Μου είχε πει ένας αδελφός, όταν είχα αναγεννηθεί, μιλάμε τώρα πριν 30 χρόνια, λέει: αν είναι να πάω να κηρύξω και στην κόλαση, θα πάω μόνο για μια ψυχή. Άρα λοιπόν, αυτοί που έρχονται και είναι λίγοι, ήρθανε για να φύγουν με το λόγο του Θεού γεμάτοι στην καρδιά. Και το θέμα μου σήμερα είναι ένας τίτλος, λίγο παράξενος, αλλά είναι σήμερα με το λόγο του Θεού όμως. Η υπομονή των Αγίων. Αν τον ακούσει κάποιος σε αυτό το τίτλο έξω από τον κόσμο, θα πούνε: μα καλά, οι Άγιοι που είναι στον ουρανό έχουν ανάγκη από την υπομονή. Η Γραφή όμως δεν μιλάει για τους Αγίους του ουρανού, μιλάει για τους Αγίους της γης. Μιλάει για μας που είμαστε σωσμένοι, λυτρωμένοι, βαπτισμένοι με το Πνεύμα το Άγιο, είμαστε αγιασμένοι, εξαγορασμένοι με το αίμα του Ιησού Χριστού. Εμείς έχουμε ανάγκη υπομονής. Είναι μια αρετή που έχει ανάγκη ο λαός του Θεού. Η υπομονή είναι η αρετή των Αγίων. Και λέει ο Λόγος του Θεού ότι έχετε χρείαν υπομονής, το πρώτο σκαλοπάτι. Έχετε ανάγκη υπομονής, για ποιο λόγο? Το δεύτερο σκαλοπάτι, να κάνετε το θέλημα του Θεού, και το τρίτο σκαλοπάτι είναι να λάβετε την επαγγελία. Έχω ανάγκη υπομονής, να κάνω το θέλημα του Θεού και να λάβω την επαγγελία, να λάβω τις, να το πω πληθυντικό, υποσχέσεις του Θεού. Χωρίς υπομονή θα έχω προβλήματα στη ζωή μου. Χωρίς υπομονή θα γανακτώ στη ζωή μου. Χωρίς υπομονή όλοι θα μου φταίνε. Και λέει ο Απόστολος Παύλος, ζούμε σε μια γενεά σκολιά και διαστραμμένη. Και αφού η γενεά μας είναι σαν τη γενεά του Νόε, του Λότ, σαν τα Σόδομα και τα Γόμορα, αφού η γενεά μας είναι σκολιά και διαστραμμένη, εγώ που είμαι αναγεννημένο παιδί του Θεού και πρέπει να κοινοβολώ χαρά και ειρήνη, τι πρέπει να έχω? Υπομονή, υπομονή, υπομονή. Και μέσα στη Γραφή βλέπουμε ότι ο κόσμος όλος είναι ανάστατος. Μπορεί να γράφει και πριν 2.000 χρόνια την Ίδια Διαθήκη. Είναι επίκαιρη για σήμερα. Γιατί τα ποινήματα της Γραφής είναι για σήμερα, για χτες, για αύριο. Ο Ιησούς Χριστός είναι ο ίδιος χτες, σήμερα και στους αιώνες. Αμήν. Αφού είναι ο ίδιος, τι γίνεται? Αυτά που λέει στη Γραφή είναι για μας σήμερα ζωντανά. Αν ανοίξουμε στο Λουκά, που το ξέρετε όλοι, Λουκάς κάπου α κεφάλαιο, θα δούμε ότι αυτά που έλεγε τότε είναι για μας σήμερα. Και εφόσον είμαστε παιδιά του Θεού, άρα πρέπει να έχουμε υπομονή, υπομονή να ανταπεξέλθουμε σε όλες αυτές τις δυσκολίες. Το Λουκάς ΚΑ είναι το κατεξοχήν εσχατολογικό κεφάλαιο που αναφέρει ο Λουκάς, όπως και το ΙΖ κεφάλαιο του κατά Λουκά. Όπως και το ΚΑ10, το 24 του Μαθαίου είναι εσχατολογικά κεφάλαια. Και αφού είναι εσχατολογικά κεφάλαια, αφορούν τις ημέρες μας. Και αφορούν τις ημέρες μας για να είμαστε νικητές μέσα σε όλα αυτά που περιγράφει, τι πρέπει να έχουμε? Υπομονή. Υπομονή, υπομονή. Λέει στο εδάφιο 7, αν και όλοι το γνωρίζετε, αλλά με ενδιαφέρει μια λέξη να θίξουμε. Ρώτησαν δε αυτόν οι μαθητές λέγοντες: διδάσκαλε, πότε θα γίνουν αυτά και ποιο είναι το σημείο ότι πρόκειται να γίνουν? Γιατί τους είπε ο Ιησούς Χριστός ότι θα γίνουν σεισμοί, αρρώστιες, πόλεμοι, ακαταστασίες, θα γίνουν όλα αυτά. Και φυσικά είχαν μια πορεία. Πότε θα γίνουν όλα αυτά? Τους λέει ο Κύριος: βλέπετε, μη μπλανηθείτε, γιατί πολλοί θα έρθουν στο όνομά μου λέγοντες ότι εγώ είμαι ο Χριστός δηλαδή, και ότι ο καιρός επλησίασε. Άρα λοιπόν στους τελευταίους καιρούς η Εκκλησία χρειάζεται να ντυθεί υπομονή, γιατί θα αντιμετωπίσει πολλούς ψευδοπροφήτες, πολλούς ψευδοδασκάλους, πολλούς οι οποίοι θα λένε εγώ είμαι ο Χριστός. Άρα λοιπόν θα υπάρχουν πάρα πολλοί που θα παραπλανούν τον λαό του Θεού. Και δεν θα τον παραπλανούν οι Βουδιστές, οι Κομφουκιαστές, οι Μωαμεθανοί, θα τον παραπλανούν άνθρωποι οι οποίοι θα φέρουν το όνομα του Χριστού. Αλλιώς δεν θα μπορούσε να με πλανήσει εμένα κανένας άλλος, εάν δεν είχε αυτή την ιδιότητα. Γι' αυτό προσέχετε, λέει ο Κύριος, γιατί πολλοί θα έρθουν στο δικό μου όνομα. Και για να έρθουν στο δικό μου όνομα, άρα θα παρουσιάζονται σαν αντιπρόσωποι του Χριστού επί της γης. Σαν αντιπρόσωποι του Θεού επί της γης. Και όταν διάβαζα αυτά τα πράγματα στο σπίτι, και κοιτούσα κάτι παλιές σημειώσεις,
Μου έκανε εντύπωση ένα δημοσίευμα μιας εφημερίδας, το οποίο είναι προ 20 ετίας, αλλά ξανά το κοιτώντας όμως, λέω όσο περνάει ο καιρός και πάμε προς το 2010, πάμε προς το 2020, πάμε προς τα πέρα, όσο πλησιάζει ο καιρός να έρθει ο Κύριος, αυτό το δημοσίευμα είναι για μας σήμερα. Και θα ήθελα να σας το διαβάσω, να δείτε πώς ο διάβολος μπορεί να πλανήσει τον κόσμο έξω. Για μας αυτά που θα σας διαβάσω δεν είναι πλέον παραπλανητικά, γιατί? Αφού γνωρίζουμε τον Λόγο του Θεού. Είναι δύσκολο να μας παραπλανήσει, αλλά μπορεί να παραπλανήσει όμως τον κόσμο. Λέει το δημοσίευμα της εφημερίδας αυτής προ 20 ετίας. Το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε, ολοσέλιδες διαφημίσεις σε μεγάλες εφημερίδες 16 πρωτεύουσων δημοσίευσαν το μήνυμα με τίτλο «Ο Χριστός είναι τώρα εδώ». Και αν εγώ τώρα έβλεπα μια εφημερίδα με κεφαλαία γράμματα να λέει «Ο Χριστός είναι τώρα εδώ», τι θα έκανα? Θα το έπαιρνα. Και αυτό το έπαιρνα να διαβάσω περίοδο, θα έλεγα τι λέει αυτό. Και αν δεν ήμουν αναγεννημένος, θα μπορούσα να καταλάβω ότι είναι πλάνη. Ούτε ένας ψευδοπροφήτης, ένας ψευδομεσσίας. Ο άλλος όμως ο οποίος είναι θρησκευόμενος, μήπως είναι αλήθεια? Για κάτσε να δούμε τι λέει πιο κάτω. 10 εκατομμύρια στοίχησε την εποχή εκείνη σε δραχμές η αναγγελία της εμφάνισης του νέου Χριστού, ο οποίος μέσα στους 2 επόμενες μήνες θα μιλήσει στην ανθρωπότητα μέσω της τηλεόρασης και του ραδιοφώνου. Η διδασκαλία του θα ακουστεί σαν εσωτερική φωνή με τηλεπάθεια από όλους τους λαούς και στη γλώσσα του καθενός. Πώς θα τον αναγνωρίσουμε, ρωτάει ο δημοσιογράφος. Πώς θα τον αναγνωρίσουμε? Πολύ απλό. Ψάξτε για έναν σύγχρονο άνθρωπο που ασχολείται με τα σύγχρονα προβλήματα, με πρόσθετη πληροφορία ότι έχει ήδη ξεχωρίσει σαν ομιλητής σε κάποια ομάδα ή σε κοινότητα ή σε μια πολύ γνωστή σύγχρονη χώρα. Άρα θα δείτε λοιπόν έναν δεινό ρήτορα, ο οποίος έχει ξεχωρίσει σε κάποιο τομέα της κοινωνικής ή πολιτικής ή θρησκευτικής ζωής. Θα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θα έχει ξεχωρίσει σαν ομιλητής σε κάποια συγκεκριμένη ομάδα και χώρα. Οι Times του Λονδίνου δημοσίευσαν την προφητική αυτή διαφήμιση που πληρώθηκε από το Διεθνές Πρακτορείο Tara Press. Εκπρόσωπος του πρακτορείου δήλωσε πως τα χρήματα προέρχονται από Ιράνους, Αμερικάνους κυρίως προέλευσης. Με τις εξηγήσεις αυτές μπέρδεψε πιο πολύ τα πράγματα. Ο Χριστός, είπε η εκπρόσωπος αυτή, έχει ήδη επικοινωνήσει με τον τότε 59 ηλικίας Μπένζαμεν Κρέμ, που αυτό το καιρό δίνει διαλέξεις στην Ολλανδία, έχει δε βγει από το γήινο σώμα του πολλές φορές για να συναντήσει τον νέο Χριστό, που μόνο εκείνος ξέρει που είναι. Εδώ έχουμε μια μικρογραφία, μια απομίμηση του Αντίχριστου, ο οποίος είναι ο Μπένζαμεν Κρέμ, βγήκε να συναντήσει τον νέο Χριστό. Αλλά τέτοιοι ψεύδο-αντίχριστοι θα παρουσιαστούν πάρα πολύ στον κόσμο. Και όταν θα έρθει ο πραγματικός Αντίχριστος, όλοι θα πέσουν στην παγίδα του εχθρού, θα πέσουν στην πλάνη. Και συνεχίζει πιο κάτω και λέγει: το σημείο δε της επαγγελίας που τραβά την προσοχή του κόσμου είναι η εξής δήλωση. Πώς η παρουσία του Χριστού ανάμεσά μας εγγυάται ότι δεν θα γίνει τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Φυσικά θα έρθει ο Αντίχριστος σαν ειρηνοποιός, θα έρθει σαν ένας άνθρωπος ο οποίος αγαπάει τον κόσμο, θέλει να φέρει την ειρήνη, την αγάπη, την ισότητα, την αδελφοσύνη. Άρα λοιπόν η παρουσία του θα εγγυάται ότι θα έρθει ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Και λέει ο Ιησούς Χριστός: προσέξτε, μη μπλανηθείτε, γιατί πολλοί θα έρθουν στο όνομά μου. Και έχει και πολύ ωραία συνθήματα που θα τα ζήλευαν όλοι αυτοί οι αρχηγοί των κομμάτων προεκλογικά. Δηλαδή τους έχετε δει πολλές φορές πολιτικά, προεκλογικά μάλλον, όταν βγαίνουν στα μπαλκόνια να μιλήσουν στο ακροατήριο, προσπαθούν να βρουν συνθήματα που να παρασύρουν το πλήθος. Και ένας ο οποίος έχει το χάρισμα του δημαγωγού μπορεί να παρασύρει εύκολα με συνθήματα. Και ο Αντίχριστος, όταν θα έρθει κάποτε, θα είναι ένας ικανότατος ρήτορας και ένας δημαγωγός που θα έχει ωραία συνθήματα. Και σε αυτό το δημοσίευμα που σας διαβάζω, ακούστε ωραία συνθήματα. Χωρίς μοιρασιά δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Χωρίς δικαιοσύνη δεν υπάρχει ειρήνη. Χωρίς ειρήνη δεν υπάρχει μέλλον. Αυτά είναι μηνύματα, προμηνύματα αυτών των λόγων που λέει ο Ιησούς Χριστός, ότι μη μπλανηθείτε, γιατί θα έρθουν πολλοί στο όνομά μου που θα λένε εγώ είμαι ο Χριστός. Εδώ είμαι, εκεί είμαι. Και εμείς τι χρειαζόμαστε? Μέσα σε όλο αυτό το κικαιώνα των προβλημάτων, των θρησκευτικών προβλημάτων, της θρησκευτικής ακαταστασίας, της πολιτικής ακαταστασίας, της κοινωνικής ακαταστασίας, να έχουμε υπομονή, υπομονή, υπομονή. Και είπε στη συνέχεια ο Κύριος: όταν δεν ακούσετε πολέμους και φήμες πολέμους, προσέξτε, η φήμη δεν σημαίνει ότι είναι και αλήθεια, μπορεί να είναι παραπλανητική. Και φήμη πολέμων μη φοβηθείτε.
Γιατί μιλάει σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν πίστη σε Αυτόν. Μιλάει σε αναγεννημένα παιδιά του Θεού, ο Λόγος του Κυρίου. Μιλάει ο Ιησούς Χριστός στην εποχή εκείνη στους μαθητές Του, οι οποίοι είχαν γνωρίσει τον ζωντανό Λόγο μπροστά τους. Δεν μιλούσε προς τους απίστους έξω. Τους λέει μη φοβηθείτε. Άρα τα λέει σε εμάς τα λόγια αυτά σήμερα. Εάν ακούσετε φήμες πολέμων, πάρτε υπομονή, πάρτε δύναμη και μη φοβηθείτε. Γιατί θα ακούσετε να γίνουν σεισμοί, αρρώστιες, πόλεμοι κατά τόπους. Όλα αυτά θα γίνουν κατά τόπους. Και σήμερα από ό,τι μου είπε μια αδελφή είναι σεισμό. Εγώ δεν πήρα είδηση. Αλλά εκείνο που ξέρω όμως εγώ είναι το εξής. Από το 1948 που έγινε η ανασύσταση του κράτους Ισραήλ, η συχνότητα των σεισμών ανέβηκε με μεγάλη ταχύτητα. Υπερπολαπλασιάστηκαν. Ενώ ξέρετε πώς γίνεται, οι σεισμολόγοι έχουν μια ακίδα που γράφει, που βγαίνει πάνω κάτω, ή σε ευθεία γραμμή. Μετά το 1948 που συστάθηκε το κράτος Ισραήλ, αυξήθηκαν σύμφωνα με τους σεισμολόγους σε τόσο μεγάλη πληθώρα οι σεισμοί, που ερχόμαστε στα λόγια αυτά που λέει ο Κύριος, ότι στους τελευταίους καιρούς θα υπάρχουν σεισμοί μεγάλοι, πίνες, λοιμοί και σημεία στον ουρανό κατά τόπους. Πάντα συνέβαιναν σεισμοί. Και μια φορά που είχαμε κάνει κάτι μαθήματα για τους τελευταίους καιρούς, είχαμε διαβάσει λεπτομερέστατα πότε είχαν συμβεί οι μεγαλύτεροι σεισμοί μέσα σε ολόκληρο το ανθρώπινο γένος. Αλλά οι σεισμοί όμως που συνέβησαν μετά το 1948 δεν έχουν καμία σύγκριση με τους προηγουμένους σεισμούς. Και λέει ο ίδιος ο Κύριος, διότι εγώ θέλω να σας δώσει στόμα και σοφία να μην μιλάτε όταν σας συλλάβουν τι θα πείτε, τι θα κάνετε. Γιατί όταν θα έρθει ο Αντίχριστος, η Εκκλησία θα περάσει μέσα από προβλήματα. Αλλά ο Κύριος θα βάλει στα χέρια μας χρήσμα. Χρήσμα το τι θα πούμε. Και εμείς θα απολογούμαστε στο όνομα του Κυρίου. Και ήθελα να σας το πω αυτό για τον εξής λόγο. Με ενδιαφέρει το δάφιο 19. Θέλετε, δεν λέει παραδοθεί υπογονέων και αδελφών και συγγενών και φίλων και θέλουν θανατώσει μερικούς από εσάς. Όταν η Εκκλησία διώκεται, όταν η Εκκλησία διωκόταν από τους Ρωμαίους αυτοκράτορες, όταν η Εκκλησία διωκόταν μέσα στην πάροδο των αιώνων, είτε στη Δύση με την Ιερά Εξέταση, είτε στην Ανατολή από τα διάφορα θρησκευτικά συστήματα, είτε σήμερα, είτε αύριο από τον Αντίχριστο, να ξέρετε κάτι. Τα λόγια αυτά της Γραφής είναι προφητικά. Οι γονείς, τα αδέλφια, οι συγγενείς, οι φίλοι θα μας παραδώσουν. Μόνο που δεν πρέπει να πάρουμε το λόγο του Θεού μόνο κατά γράμμα, θα τον πάρουμε και κατά πνεύμα. Δεν θα είναι μόνο οι γονείς οι φυσικοί, θα είναι και οι γονείς οι πνευματικοί. Δεν θα είναι μόνο οι φίλοι οι σαρκικοί, αλλά θα είναι και οι φίλοι οι πνευματικοί. Και το λέει πολύ καθαρά ο Λόγος, ότι ο Λόγος πρέπει να τον βλέπουμε όχι σαρκικά, όχι φυσικά, όχι κατά γράμμα, αλλά ο Λόγος του Θεού έχει πνεύμα και ζωή. Τον Λόγο του Κυρίου θα τον τρώμε οπτών εν πυρί. Θα τον τρώμε κάτω από τη φωτιά του πνεύματος να μας δίνει ο Κύριος το μήνυμά του τι ακριβώς εννοεί εκεί. Και αν πάρουμε το Λόγο πάντα στο πρώτο σημείο φυσικά, λέμε αυτό λέει εννοεί στον φυσικό τομέα. Τι όμως εννοεί στον πνευματικό τομέα? Ότι θα μας παραδώσουν οι γονείς, οι φίλοι, οι αδελφοί και οι συγγενείς. Είναι δυνατόν ποτέ ο αδελφός να στραφεί ενάντια του αδελφού? Τα μεγαλύτερα εγκλήματα στην ιστορία, την εκκλησιαστική, έχουν γίνει από την καθιστημένη Εκκλησία. Και σας ανέφερα προηγουμένως τι γινόταν το 1500 από την Καθολική Εκκλησία στο όνομα του Ιησού Χριστού, οδηγούσε ανθρώπους στην Ιερά Εξέταση. Και αν τα πάρουμε ιστορικά, θα δούμε ότι έχουν γίνει πολλά εγκλήματα στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αυτούς που νομίζουμε ότι είναι ομοδιάτε μας, αυτούς που νομίζουμε ότι έχουν το ίδιο φρόνημα, αυτοί θα στραφούν εναντίον μας. Γιατί ο Ιησούς Χριστός δεν είναι ο Κύριος της καρδιάς τους. Ο Ιησούς Χριστός δεν έχει το τιμόνι της ζωής τους. Ο Ιησούς Χριστός λείπει, είναι έξω και χτυπάει την πόρτα από μέσα. Και του λένε, Κύριε, κάτσε εκεί που είσαι, αλλά εγώ θέλω και τη θεραπεία σου, θέλω και τη σωτηρία σου, αλλά ο Κύριος να είναι έξω. Για φανταστείτε μια μέρα να φωνάξω εγώ ένα δραβικό στο σπίτι μου, γιατί μου χάλασε το μπάνιο, ξέρω εγώ, η κάνουλα. Και αφού έρθει ο υδραυλικός να μου χτυπήσει την πόρτα και να μου πει, ήρθε να φτιάξω την κάνουλα. Λοιπόν, από εκεί που είσαι απ' έξω, φτιάξε μου την βρύση. Δεν γίνεται. Πρέπει να μπει μέσα, να πάει να δει που είναι η βλάβη, να αρχίσει να ξεβιδώνει, να αλλάξει την μπαταρία, να βάλει μια καινούρια μπαταρία. Εμείς τι κάνουμε τον Ιησού Χριστό? Το θέλουμε τον Κύριο να ανοίξει από την πόρτα της ζωής μας, να του ζητάμε, Κύριε, θεραπεία, δώσ' μου, να παίρνουμε τη θεραπεία. Να ζητάμε, Κύριε, δώσ' μου ελευθερία, να θέλουμε ελευθερία. Αλλά ο Κύριος όμως έξω από την πόρτα της καρδιάς μας. Με λίγα λόγια, κλέβουμε τη θεραπεία του Κυρίου, όπως ακριβώς κάνανε οι 9 λεπροί. Λέει ο Κύριος, εγώ 10 δεν θεράπευσα. Γιατί γύρισε μόνο ένας? Οι άλλοι 9 που είναι? Πήραν τη θεραπεία και έφυγαν. Είναι σαν να έχουμε τον Κύριο έξω από την καρδιά μας, να χτυπάει την πόρτα ο Κύριος, αλλά εμείς τίποτα.
Και ο Κύριος μας λέει, όταν θα δείτε αυτά τα προβλήματα, όταν θα δείτε τα καταστασία στον κόσμο, όταν θα δείτε να σας διώκουνε, αδελφοί, φίλοι, συγγενείς, έχετε χρίαν υπομονής. Υπομονή, υπομονή, υπομονή. Και λέει πιο κάτω, και θέλετε είστε μισούμενοι υπό πάντων δια το όνομά μου. Η Εκκλησία όταν ζει όπως ο Κύριος θέλει, να ξέρετε ότι πάντα θα διώκεται. Πολλές φορές εμείς λέμε σήμερα, εδώ που ζούμε στην Ελλάδα, έχουμε ελευθερία. Το όντως έχουμε ελευθερία. Αλλά όμως όσο είμαστε χλιαροί πνευματικά, όσο δεν μιλάμε για τα πράγματα του Θεού, όσο αρεσκόμαθα να συμβαζόμαστε με τον κόσμο, διωγμούς δεν θα έχουμε ποτέ. Βγες έξω, το έχουμε δοκιμάσει, το έχουμε εμπειριστεί. Όταν μιλάμε για τα πράγματα του Θεού, αιρετικό θα μας πούνε, μάρτυρα του Ιεχωβά θα μας πούνε, άθεος θα μας πούνε, μουσουλμάνους θα μας πούνε, Εβραίους θα μας πούνε, ό,τι μπορεί να φανταστεί θα μας πούνε. Αλλά όχι όμως ότι είμαστε παιδιά του Ιησού Χριστού, δεν θα μας πούνε. Όταν ακούνε ότι τους μιλάμε τον καθαρό λόγο του Κυρίου, μα τους λέμε, ξέρεις κάτι, το Ευαγγέλιο λέει αυτό. Και σου λέει, α, ποιος τα ξέρει αυτά, ποιος τα είδε. Ο λόγος του Θεού λέει αυτό. Ο Ιησούς είπε αυτό. Μετά σου λέει, τι λέει ο παπάς στην Εκκλησία. Και ο παπάς υποτίθεται πρέπει να λέει τα λόγια του Κυρίου. Γι' αυτό λέει ο λόγος του Θεού ότι θα είστε μισούμενοι για το δικό μου όνομα. Για το όνομά μου. Και ποιο είναι το όνομα του Κυρίου? Ιησούς. Ενώ οι μάρτυρες του Ιεχωβά αυτή τη στιγμή νομίζουν ότι διώκονται επειδή υψώνουν το όνομα του Ιεχωβά. Που προσωπικά σας έχω πει για μένα είναι λάθος. Είχε πει ο Κύριος, να το κάνουμε μια παρένθεση, στους Ιουδαίους, στην Παλαιά Οικονομία, όποιος βλαστημίσει το όνομα του Κυρίου εξάπαντος θέλει θανατωθεί. Αν δεν κάνω λάθος είναι Δευτερονόμιο 4ο κεφάλαιο. Όποιος βλαστημίσει το όνομα του Κυρίου εξάπαντος θέλει θανατωθεί. Και στα εβραϊκά το ρήμα βλαστημό είναι νακάμπ, που έχει και την έννοια του ονομάζω. Και οι Ισραηλίτες, αντί να το πάρουν με την ερμηνεία του βλαστημό, το πήραν με την ερμηνεία του ονομάζω. Και λέγανε, όποιος ονομάσει το όνομα του Θεού, εξάπαντος θέλει θανατωθεί. Με αποτέλεσμα οι Εβραίοι την εποχή εκείνη, που ακολουθούσαν τον μόνο αληθινό Θεό και όλα τα γύρια έθνη είχαν πέσει στη ιδωλατρία, απέφευγαν να πούνε το όνομα του Κυρίου, το τετραγράμματο, που δεν ήταν η Ιεχωβά, η καθεαυτή προφορά του ονόματος του Θεού με την πάρο των αιώνων αλλιώθηκε. Με αποτέλεσμα δεν ξέρουμε αν ήταν Γιάχβε, αν ήταν Γιάοε ή Ιεχωβά κλπ. Εκείνο όμως που είμαστε σίγουροι είναι ότι σίγουρα δεν ήταν η λέξη Ιεχωβά. Παγκόσμια όμως, από τον καιρό που η τυπογραφία εφευρέθηκε, στην αγγλική καθιερώθηκε το Τζεχόβα. Με αποτέλεσμα ο κόσμος να νομίζει ότι το όνομα του Θεού στην Παλαιά Διαθήκη είναι Τζεχόβα ή Ιεχωβά. Αλλά αν πάρετε τους μάρτυρες του Ιεχωβά και διαβάσετε τα βιβλία τους, θα δούνε πώς προήλθε το όνομα Ιεχωβά. Και να σας πω πώς προήλθε. Το όνομα του Θεού στην Παλαιά Διαθήκη είναι Γιαχβέ. Και μάλιστα είναι Γιαχβέ Οσία, που σημαίνει αυτός είναι σωτήρας. Άρα λοιπόν οι Ισραηλίτες για να μην λένε το όνομα Γιαχβέ, σου λέει ένας άλλος τίτλος του Θεού είναι και Αντών ή Αδονάη, που σημαίνει Κύριος. Και πήραν λοιπόν το Γιαχβέ και το Αδονάη και το συνενώσανε. Και κάνανε τη λέξη Ιεχωβά. Είναι σαν να πάρεις δηλαδή τη λέξη Τάκης και Νίκος και να πάρεις πρώτα το τα, μετά να πάρεις το νι, μετά να πάρεις το κις και να κάνεις μια σύμπτυξη της λέξης Τάκης και Νίκος. Με αποτέλεσμα αντί να βγει το όνομα, το υπερπανόνομα του Κυρίου, να βγει το Ιεχωβά. Οπότε οι μάρτυρες του Ιεχωβά αυτή τη στιγμή, όταν διώκονται, όταν μισούνται από τον κόσμο, πιστεύουν ότι μισούνται επειδή ακολουθούν το όνομα του Κυρίου. Που είναι λάθος. Ο Ιησούς Χριστός είπε για το όνομά μου. Και πώς είναι η Καινή Διαθήκη. Γράφει στα ελληνικά, βλέπουμε στη Καινή Διαθήκη πουθενά δεν αναφέρει αυτό το όνομα παρά μόνο όνομα Ιησούς. Και ο διάβολος το τρέμει. Γιατί στο όνομα του Ιησού σωζόμαστε. Γιατί στο όνομα του Ιησού Χριστού λαμβάνουμε θεραπεία. Γιατί στο όνομα του Ιησού Χριστού διώκουμε τις δυνάμεις του σκότους. Γιατί στο όνομα του Ιησού Χριστού εκδιώκουμε τις δυνάμεις, τα δαιμόνια. Στο όνομα του Ιησού Χριστού γίνονται τα πάντα. Γι' αυτό θα είστε, λέει ο ίδιος ο Κύριος, μισούμενοι για το όνομα μου. Άρα λοιπόν θα ξέρουμε ότι σαν παιδιά του Θεού που είμαστε στους τελευταίους καιρούς έχουμε ανάγκη υπομονής, υπομονής, υπομονής. Ρωμαίους, 8ο κεφάλαιο, στο 16 εδάφιο, λέει ο Παύλος προς τους Αγίους Εκκλησίας της Ρώμης. Αυτό το πνεύμα συμμαρτυρεί και με το πνεύμα ημών ότι είμαστε τέκνα Θεού. Εάν δεν είμαστε τέκνα και κληρονόμοι, κληρονόμοι μεν Θεού, συγκληρονόμοι δε Χριστού. Εάν συμπάσχομαι για να γίνουμε συμμέτοχοι της δόξας αυτού. Πώς θα γίνω και πώς θα γίνεις? Να το πω πληθυντικός. Πώς θα γίνουμε συμμέτοχοι της δόξας του Θεού μέσα σε ένα τέτοιο κόσμο
που υπάρχει πλάνη, ακαταστασία, ψευδροφύτες, σεισμοί, πόλεμοι, φιλαυτία, εγωισμός, περηφάνεια, ό,τι μπορεί να φανταστείς, θα τα δούμε και σε λίγο αν προλάβουμε. Πώς μπορούμε λοιπόν να γίνουμε συμμέτοχοι της δόξας του Κυρίου εν μέσω μιας γενεάς σκολιάς και διαστραμμένης? Με το να πιστούμε με το φρόνημα της αρετής. Με το να χρειάζεται να έχουμε αρετή. Και λέει ο Απόστολος Παύλος, επειδή φρονώ ότι τα παθήματα του παρόντος καιρού δεν είναι άξια να συγκριθούν με τη δόξα η οποία πρόκειται να αποκαλυφθεί σε εμάς. Διότι η μεγάλη προσδοκία της κτήσεως προσμένει την φανέρωση των ιών του Θεού. Όταν ο Αδάμ έπεσε στην αμαρτία, και η ίδια η φύση υπετάγει στην αμαρτία. Πριν δεν υπήρχαν ούτε ακάρτες ούτε τρίβολοι. Ενώ λέει η γη θα βλαστάνει αγκάθια. Άρα άρχισε η γη να πονάει εξαιτίας της αμαρτίας του ανθρώπου. Άρα όταν μια μέρα εξαλειφθεί η αμαρτία, η Εκκλησία αρπαχτεί στον ουρανό, έρθει ο Κύριος, τους Αγίους Αγγέλους του και βάλει τη δική του βασιλεία επί της γης, άρα θα εξαλειφθεί παν δάκρυ, παν θλίψη, κάθε πόνος. Η γη θα ξαναεπανέλθει στη φυσική της κατάσταση που ο Θεός τη δημιούργησε, γι' αυτό και η κτήση προσμένει την φανέρωση των ιών του Θεού. Αλλά εάν η κτήση προσμένει την φανέρωση των ιών του Θεού, εάν η κτήση προσμένει την θεραπεία της, την ελευθερία της, εμείς, σαν παιδιά του Θεού, για να έχουμε θεραπεία και ελευθερία πνευματική, τι πρέπει να κάνουμε? Υπομονή, υπομονή και υπομονή. Λέει στο εδάφιο 24, για να μην τα διαβάσω όλα, διότι με την ελπίδα σωθήκαμε. Ελπίδα η οποία δεν φαίνεται δεν είναι ελπίδα. Διότι εκείνο το οποίο βλέπει κάποιος, εκεί και να ελπίζει. Μου λέει κάποιος, θα σου φέρει ένα δώρο, παραδείγματος χάρη, μια κασέτα ή ένα γλυκό, κάτι. Οπότε ελπίζω θα μου το φέρει. Όταν έρθει στο σπίτι μου το δίνει. Αλλά αφού το βλέπω που μου το έδωσε, γιατί δεν ελπίζω πλέον? Τον Κύριο ελπίζουμε ότι μια μέρα τον δούμε πρόσωπο προς πρόσωπο. Δεν ελπίζουμε. Όταν όμως τον είδαμε πρόσωπο προς πρόσωπο, πάβει πλέον η ελπίδα. Άρα χρειάζεται όμως αυτό που λέει στο εδάφιο 25. Εάν δεν ελπίζουμε εκείνο το οποίο δεν βλέπουμε, δια της υπομονής περιμένουμε αυτό. Εάν ελπίζουμε αυτό που δεν βλέπουμε, τον Κύριο, με τα γυμνά μας μάτια, με τα φυσικά μας μάτια, δεν το βλέπουμε. Και εφόσον δεν το βλέπουμε, με την υπομονή, δια της υπομονής, περιμένουμε αυτό. Να πάμε Β Τιμόθεων, Γ κεφάλαιο. Β Τιμόθεων, Γ κεφάλαιο, τα πρώτα 6 εδάφια. Τα έχουμε πει πολλές φορές, αλλά νομίζω είναι χρήσιμα να τα πούμε για σήμερα. Γίγνωστε δε τούτο, ότι στους τελευταίους καιρούς, στις έσχατες ημέρες, θα είναι καιροί κακοί. Το αρχαίο κείμενο λέει καιροί χαλεποί, δύσκολοι καιροί. Γιατί θα είναι στις έσχατες ημέρες καιροί δύσκολοι? Και αν με τη χάρη του Θεού δεν ρίξει χιόνι και το επιτρέψει ο Κύριος και έρθει την Τετάρτη, θα κάνουμε μια προφητική παρουσίαση της δημιουργίας του κόσμου, από τη δημιουργία του κόσμου μέχρι τη συντέλεια του κόσμου, και θα τα δούμε αυτά. Θα γίνει ένα πανόραμα προφητικό. Και με σχεδιάγραμμα στον πίνακα θα σας τα δώσω. Και θα τα δούμε με περισσότερες λεπτομέρειες. Απλά τώρα τα αναφέρουμε λόγω του θέματός μας ότι η Εκκλησία, ο λαός του Θεού, πρέπει να ντυθεί με υπομονή. Η Εκκλησία έχει ανάγκη από υπομονή μέσα σε δύσκολους, σε χαλεπούς καιρούς. Γιατί? Γιατί στους τελευταίους καιρούς, στους χαλεπούς καιρούς, οι άνθρωποι θα είναι φύλαυτοι, φιλάργυροι, αλαζόνες, υπερήφανοι, βλάστημοι, απειθείς στους γονείς, αχάριστοι, ανώσιοι, άσπλαχνοι, αδιάλακτοι, συκοφάντες, ακρατείς, ανήμεροι, αφιλάγαθοι, προδότες, προπετείς, τυφωμένοι, φιλίδωνοι μάλλον παρά φιλόθεοι. Και όλοι αυτοί, όλος αυτός ο κατάλογος που ανέφερε εδώ πέρα ο Λόγος του Θεού, που αναφέρει ο Λόγος του Θεού, εάν πάρουμε 10 εφημερίδες διαφόρων παρατάξεων, πάρε την Νέα Δημοκρατία, πάρε το Πασόκ, πού είναι προσήμενες, πάρε το Κουκουέ και κοιτάξτε τα γράμματα μπροστά του επικεφαλίδες, θα λένε εγκλήματα, θα λένε απάτες, κομπίνες, ποινικά εγκλήματα, αγροτικά εγκλήματα, αστικά εγκλήματα. Και όταν λέμε έγκλημα, το μυαλό δεν πρέπει να πηγαίνει στο θάνατο, στο φόνο. Στη νομική επιστήμη, στη νομική γλώσσα, έγκλημα είναι κάθε αξιόπινη πράξη που εγκαλείται στο δικαστήριο. Και η βρυσά είναι έγκλημα. Εγκαλείσαι γιατί ύβρισε τον άλλον. Να το έχετε υπόψη αυτά. Όταν ακούτε τη λέξη έγκλημα, μιλάμε για οτιδήποτε επισύρει ποινή. Και αν πάρετε λοιπόν όλες τις εφημερίδες, θα δείτε να υπάρχουν πολλές αξιόπινες πράξεις που οι άνθρωποι έχουν κάνει. Γιατί? Γιατί οι άνθρωποι είναι και φύλαυτοι, και φιλάργυροι, και αλαζόνες, και υπερήφανοι, και βλάστημοι, και άσπλαχνοι, και αδιάλακτοι, και συκοφάντες. Όλα αυτά που αναφέρει ο Λόγος του Θεού. Αλλά έχουν και ένα χαρακτηριστικό όμως. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό? Έχοντας μεν τη μορφή της ευσέβειας, δηλαδή θα υπάρχει
φύλακτος χριστιανός, θα υπάρχει φιλάργυρος χριστιανός, θα έχουν την ταπέλα του χριστιανού. Θα υπάρχει αλαζόνας χριστιανός, θα υπάρχει περήφανος χριστιανός, θα υπάρχει βλάστημος χριστιανός, θα υπάρχει απειθίστος γονείς χριστιανός, θα υπάρχει άσπραχνος χριστιανός, θα υπάρχει αδιάλεκτος χριστιανός, θα υπάρχει προδότης χριστιανός, θα υπάρχει φιλίδωνος χριστιανός και ούτω καθεξής. Θα έχουν την μορφή της ευσέβειας. Και όταν όλοι αυτοί οι θρησκευόμενοι έχουν όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, εμείς που είμαστε παιδιά του Θεού, που θέλουμε να ζούμε μια άγια ζωή, καθαρή ζωή, τι πρέπει να κάνουμε? Να μπούμε, να περάσουμε μέσα από όλα αυτά τα προβλήματα. Λέει στο εδάφιο, δεν ξέρω να το έχω γράψει, στο εδάφιο 12, πάντες οι θέλοντες να ζώσει ευσεβώς εν Χριστώ Ιησού, όχι εν Μωάμεθ, όχι εν Βούδα, όχι εν Ιεχωβά, αλλά εν Χριστώ Ιησού θα κάνουν. Θα διωκτούνε. Και από ποιους θα διωκτούνε? Από αυτούς που έχουν την μορφή της ευσέβειας, αλλά αρνούνται την δύναμη της ευσέβειας. Θα διωκτούν από τους αδελφούς, τους πνευματικούς, που εντός εισαγωγικών είναι πνευματικοί αδελφοί. Θα διωκτούν από τους συγγενείς, από τους φίλους, θα διωκτούν από αυτούς με τους οποίους καθόνται και το κάνουν μαζί, θα διωκτούν από όλους αυτούς. Πάντες οι θέλοντες να ζώσει ευσεβώς θα διωκτούν. Πονηροί δε άνθρωποι και γόητες θέλουν η προκόψη επί το χείρον και επί το χείρον και επί το χείρον, πλανώντες τους εαυτούς σας και πλανόμενοι από άλλους. Δηλαδή, άνθρωποι που θα είναι χωρίς Χριστό, χωρίς Θεό, χωρίς σωτηρία, χωρίς πίστη, χωρίς τίποτα, χωρίς την αναγέννηση του Κυρίου, θα προκόψουν πάρα πολύ. Και υπάρχει ένας ψαλμός, ο όμικρο γάμα, όποιοι δεν το ξέρετε, λέει ο Δαβίδ, βλέποντας ακριβώς αυτό το πράγμα. Έβλεπε ότι οι πιστοί του Κυρίου, οι Άγιοι, αυτοί οι οποίοι ζούσαν ευσεβώς, είχαν προβλήματα. Και όλοι οι κομπιναδόροι απ' έξω, οι απατεώνες απ' έξω, οι πονηροί και οι γόητες, είχαν ευτυχία. Και λέει για μια στιγμή ο Δαβίδ, εζήλεψα την ευτυχία των ασεβών. Και πόσες φορές δεν μας λένε οι άνθρωποι έξω, τι να γίνω χριστιανός, τι να είμαι κακομοίρης να είμαι. Κοίτα που άλλος κάνει κομπίδες, πατάει πιτωμάτων και αυτή τη στιγμή έχει 2 πολυκατοικίες, έχει 3 πολυκατοικίες, έχει λεφτά στην τράπεζα, έχει οτιδήποτε. Και λέει ο Δαβίδ, εζήλεψα την ευτυχία των ασεβών, αλλά με μια λεπτομέρεια. Και τα νόησε αυτά μέχρι που εισήλθα μέσα στο αγιαστήριο. Όταν ο Δαβίδ γονάτισε, προσευχήθηκε και του έδειξε ο Κύριος ποια είναι τα τέλη αυτών, κατάλαβε ότι είναι μια ψεύτικη ευτυχία, ότι είναι μια ψεύτικη πλάνη και απάτη που ζουν. Ενώ τα δικά μας τέλη ποια είναι? Ο έντοξος ουρανός. Και για να αποκτήσουμε τον ουρανό χρειαζόμαστε υπομονή. Στην Α Τιμόθεων 4ο κεφάλαιο αναφέρει πάλι κάτι σχετικό, ότι στους τελευταίους καιρούς θα υπάρχει πλάνη και απάτη. Το δε πνεύμα ρητός λέγει ότι εν υστέρης καιρής θέλει να αποστατήσει την ΕΣ από τις πίστεως, προσέχοντας σε πνεύματα πλάνης και σε διδασκαλίες δαιμονίων. Θα υπάρχουν πολλοί που θα αποστατήσουν. Ποιος θα αποστατήσει? Ο Μωαμαθανός, ο Βουδιστής? Ποιος θα αποστατήσει? Ο άθεος? Όχι. Θα αποστατήσει αυτός ο οποίος στέκεται στην πίστη. Αυτός ο οποίος σωστά πιστεύει. Και πώς θα αποστατήσει? Γιατί θα αρχίσει ο διάβολος σιγά σιγά. Ποτέ δεν γίνεται αμέσως. Κανείς δεν θα έρθει να μου πει κάποιος κλέψε. Δεν το κάνω ποτέ αυτό το πράγμα. Ή θα μου πει πέσει μια βρυσά. Δεν το κάνω ποτέ αυτό το πράγμα. Αλλά θα έρθει ο διάβολος με απλό τρόπο, με έντεχνο τρόπο, σιγά και θα βάζει πνεύματα πλάνης και διδασκαλίες δαιμονίων και θα τις βλέπω ότι όλες αυτές οι διδασκαλίες θα είναι σύμφωνα εντός εισαγωγικών με το λόγο του Θεού. Ο διάβολος, όταν πήραξε τον Κύριο στην έρημο, τι του έλεγε? Λόγια μέσα από την Αγία Γραφή. Του έλεγε πίνας ο Χριστός. Του λέει βλέπεις πέτρες. Είναι γεγραμμένο. Πες να γίνουν ψωμί και θα τις φας. Λόγια της Γραφής του λέγει ο Παύλος. Θα του λέω κάτι ο Κύριος όμως. Δεν θα ζήσει ο άνθρωπος μόνο με άρτων φυσικών, με άρτο που φτιάχνουμε εμείς στους φούρνους και πάμε και πληρώνουμε 60 ή 80 λεπτά και τα παίρνουμε, αλλά θα ζήσει με κάθε λόγο ο οποίος εξέρχεται εκ του στόματος του Θεού. Ναι, μεν, τα λέει αυτά η Γραφή, αλλά πρέπει όμως εμείς να παίρνουμε τον λόγο του Θεού οπτών εν πυρί. Να είναι κάτω από τη φωτιά του Πνεύματος του Θεού. Να μπορούμε να ξέρουμε ότι αυτό που λέει ο λόγος του Θεού είναι αποκαλυπτικός λόγος του Θεού. Και να ξέρετε κάτι, ο Κύριος όταν μας κάνει μια αποκάλυψη, μέσα μας βάζει τέλεια ειρήνη. Η ειρήνη του Κυρίου είναι που μας οδηγεί ότι έχουμε το σωστό. Αλλιώς έρχεται μέσα η αμφιβολία, η ανησυχία. Μήπως δεν είναι αυτό? Η αποκάλυψη του Κυρίου, γι' αυτό το πνεύμα το δικό μας συμμαρτυρεί με το πνεύμα του Θεού. Και έτσι ξέρουμε πού βαδίζουμε, πού πηγαίνουμε, πού στεκόμαστε. Αλλά ζητάει κάτι ο Κύριος από εμάς με τα λόγια του Παύλου. Να έχουμε τα πνευματικά μας αισθητήρια γεγυμνασμένα. Φανταστείτε τώρα κάτι εξωγήινους που βλέπουμε στη τηλεόραση,
διαστημάτων που έχουν κάτι κεραίες επάνω. Εμείς θα έχουμε κάτι πνευματικές κεραίες που δεν φαίνονται, αλλά τις βλέπει ο διάβολος όμως και οι άγγελοι του Κυρίου και να παίρνουμε εμείς τα μηνύματα. Τα μεν μηνύματα των αγγέλων του Κυρίου τα δεχόμαστε και να ξέρουμε ποια είναι οι αγαθές δόσεις που έρχονται από τον Κύριο και ποιες είναι οι πονηρές δόσεις και ενώ χτυπάνε πάνω στην κεραία με τη δικιά μας κάνει ένα γκέλ και να φεύγουν. Πρέπει δηλαδή τα πνευματικά μας αισθητήρια να είναι γεγυμνασμένα. Να μην μπορεί ο εχθρός να βρει έδαφος. Γιατί αναφέρει εδώ πέρα ότι θα υπάρχουν πνεύματα πλάνης και διδασκαλίες δαιμονίων στους τελευταίους καιρούς. Και η Εκκλησία για να ανταπεξέλθει χρειάζεται υπομονή, υπομονή, υπομονή. Αυτό χρειάζεται η Εκκλησία. Ρωμαίος 15 κεφάλαιο, ΙΕ λέει: οφείλομεν δε εμείς οι δυνατοί να βαστάζομεν τα ασθενήματα των αδυνάτων για να μην αρέσκομεν εις αυτούς. Αλλά έκαστος ημών ας αρέσκει εις των πλησίων για το καλό προς οικοδομήν. Επειδή και ο Χριστός δεν άρεσε στον εαυτό του, αλλά καθώς είναι γεγραμμένο, οι ονειδισμοί, οι βρυσιές, οι κακολογίες, ο ονειδισμός των ονειδιζόντων επέπεσον επ' εμέ. Διότι όσα προεγράφησαν, δια την διαδασκαλία ημών προεγράφησαν, δεν έχουμε την ελπίδα δια της υπομονής και της παρηγορίας. Πάλι ο Παύλος μας προτρέπει με δύο λέξεις: παρηγορία και υπομονή. Επειδή ο διάβολος θα αρχίσει εναντίον μας το δηλητήριο, θα αρχίσει εναντίον μας το μίσος. Άρα λοιπόν θα έρθουν ονειδισμοί εναντίον μας, θα έρθουν κρίσεις εναντίον μας από λόγια ασεβών ανθρώπων, θα έρθουν εναντίον μας προβλήματα. Εμείς τι χρειαζόμαστε? Υπομονή και παρηγορία. Και λέει εδώ πέρα η Γραφή μια λεπτομέρεια. Όχι απλή παρηγορία, αλλά παρηγορία των γραφών. Ο λόγος της Γραφής, ο λόγος του Κυρίου είναι για μας παρηγορία. Και η παρηγορία τι είναι? Οι υποσχέσεις του Θεού, είναι οι προφητείες του Θεού, είναι οι προτροπές του Θεού. Πιστεύω ότι μια μέρα θα έρθει ο Κύριος να μας παραλάβει. Θα γίνει της Εκκλησίας. Για μας τι είναι? Μια παρηγορία. Υπομένω, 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 θλίψεις, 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 δοκιμασίες, δοκιμασίες, δοκιμασίες. Αλλά όμως τι είναι? Το βλέμμα μου, το μυαλό μου, η σκέψη μου είναι στραμμένη πού? Εκεί που ο Κύριος θα έρθει στο μεσουράνημα και θα με πάρει. Και όταν ξέρω τι θα γίνει στο μέλλον, ηρεμώ μέσα μου. Έχω υπομονή. Όταν ξέρω ότι θα πεθάνω μια μέρα και δεν θα πάω σε ένα μέτρο γης μετά στην κόλαση, πάλι ηρεμώ. Σας το είχα πει κάποτε, σε κάποια άλλη φορά που μιλούσαμε, όταν ήμουν 14 χρονών είχα δει ένα όνειρο. Δεν ήμουν πιστός. Το οποίο όνειρο έβλεπα κάποιον να με ξεναγεί στον παράδεισο. Αυτός ο κάποιος δεν τον έβλεπα με τα μάτια μου, αλλά ήξερα ότι ήταν ο Ιησούς. Ήταν δίπλα μου και με ξεναγούσε. Και μου έδειχνε υπέρθαυμαστα πράγματα, μου έδειχνε χρυσούς δρόμους, κρυστάλλινους δρόμους, μου έδινε χρυσά παλάτια, χρυσά σπίτια, χρυσές λίμνες. Δηλαδή, όταν μετά ξύπνησα, ήταν τόσο ζωντανό το όνειρο, υπερζωντανό το όνειρο, που με ανθρώπινα λόγια δεν μπορούσα να το εκφράσω. Και λέει ο Απόστολος Παύλος ότι ρυπάγει μέχρι τρίτου ουρανού όπου ήκουσε και είδε ανεκλάλητα ρήματα τα οποία δεν μπορούσε να τα πει. Δηλαδή, στην ανθρώπινη γλώσσα δεν υπάρχουν οι αντίστοιχες λέξεις να τις εκφράσουμε. Αλλά στο όνειρο μέσα εγώ ήταν ενίπιο, δεν ήταν όνειρο με την σημασία του κόσμου. Ήταν ένα ενίπιο που ο Θεός έδινε ένα μήνυμα. Μου τα έδειχνε αυτά ο Κύριος, γιατί εγώ τα είχα χάσει. Και θα με πήρε μετά στην κόλαση. Και ήμουν τόσο στενοχωρημένος, τόσο βαριά στενοχωρημένος, που είχα χάσει όλα αυτά, που η καρδιά μου είχε βαρύνει. Και ήταν πιο βαριά τόσο πολύ, γιατί ήξερα ότι δεν υπήρχε τρόπος να το κερδίσω. Και λέγει μέσα στη Γραφή, μεταξύ ημών και ημών, ιστορία του πλούσιου του Λαζάρου, υπάρχει μέγα χάσμα. Όποιοι πάνε μετά θάνατον στην αιώνια απώλεια, δεν μπορούν να πάνε στην αιώνια ζωή. Και όσοι πάνε στην αιώνια ζωή, δεν υπάρχει μετάφραση στην αιώνια απώλεια. Είναι αδύνατον. Όσα και μνημόσυνα να μου κάνουν μετά οι συγγενείς μου, δεν μπορούν να αλλάξουν την κατάσταση. Αυτά μας δίδασαν στο σχολείο, αυτά μας δίδασαν στην εκκλησία στο κατοικικό, ότι με μερικά μνημόσυνα μπορούν να αλλάξουν τις καταστάσεις. Μέσα όμως το ενίπιο ήταν ξεκάθαρο, δεν μπορούσε σε καμία περίπτωση να προδώσει την άλλη αντίπερα όχθη. Και ήμουν φοβερά στενοχωρημένος που τα είχα χάσει όλα αυτά, τα υπέρθαυμαστά. Και ξυπνάω για ένα στιγμή και λέω: α, ευτυχώς όνειρο ήταν. Το όνειρο αυτό ποτέ δεν το ξέχασα, το θυμάμαι και τώρα ακόμα. Αλλά κάποτε όμως μέσα στην πορεία των πραγμάτων μου έφυγε το όνειρο, το ξέχασα. Όταν όμως 21 χρόνων αναγεννήθηκα και διάβασα μέσα από την Αποκάλυψη όλα αυτά που αναφέρει η Γραφή για τους χρυσούς πυλώνες, για τους χρυσούς δρόμους, για τις κρυστάλλινους ποταμούς, τότε θυμήθηκα το όνειρο και κατάλαβα τι ο Κύριος μου είχε δείξει προφητικά. Γιατί όταν ξέρουμε ότι μια μέρα πεθάνουμε και δεν θα πάμε στην κόλαση, δεν θα πάμε σε ένα μέτρο γης που λένε οι άλλοι, αλλά θα έχουμε αιώνια ζωή, έχουμε μέσα μας ειρήνη στην καρδιά, έχουμε μέσα μας υπομονή, ό,τι και αν συμβεί. Γι' αυτό μας λέει ο λόγος εδώ πέρα ότι έχουμε την ελπίδα δια της υπομονής
και της παρηγορίας των γραφών. Ο δε Θεός της υπομονής και της παρηγορίας ήθελε να σας δώσει να φρονείτε το αυτόν εν αλλήλεις κατά Χριστόν Ιησού. Για ποιο λόγο να φρονούμε το αυτό? Για να δοξάζετε ομοθυμαδών με όλους μαζί, με ένα στόμα τον Θεόν και Πατέρα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Μας λέει ο Κύριος να έχουμε υπομονή, υπομονή, υπομονή. Και να πούμε και ένα τελευταίο εδάφιο για να τελειώσουμε, από το Ρωμαίος Β κεφάλαιο, και νομίζω ότι πρέπει να το πούμε γιατί έχει μια μεγάλη σημασία, είναι το εδάφιο Ρωμαίος Β 5. Αλλά θα διαβάσω το πρώτο εδάφιο. Δια τούτο αναπολόγητος είσαι ο άνθρωπε, πας ως της κρίνεις. Εσύ άνθρωπε που κρίνεις, είσαι αναπολόγητος. Διότι εις όποιον κρίνεις τον άλλον, τον εαυτό σου κατακρίνεις. Επειδή τα αυτά πράττεις σοι ο κρίνων. Εξεύρωμεν δε ότι η κρίση του Θεού είναι κατά αλήθεια εναντίον αυτών των οποίων πράττουν όλα αυτά. Και νομίζεις τούτο ο άνθρωπε ότι σοι ο κρίνων τους πράττοντας τα τεάφτα και πράττουν αυτά ότι θα εκφύγεις την κρίση του Θεού, ή καταφρονείς τον πλούτο της Χριστότητας αυτού και της υπομονής και της μακροθυμίας, αγνοών ότι η Χριστότητα του Θεού σε φέρει σε μετάνοια. Και πάμε στο εδάφιο 5. Διαδέ τη σκληρότητά σου και αμετανόητον καρδία θησαυρίζεις εις σε αυτόν οργή εν τη ημέρα της οργής της αποκαλύψεως της δικαιοκρισίας του Θεού. Και το ερώτημα είναι το εξής. Γι' αυτό ήθελα να διαβάσω το εδάφιο 5. Εμείς, σαν παιδιά του Θεού, τι θησαυρίζουμε? Σήμερα υπάρχουν πολλά προγράμματα, στις τηλεοράσεις τα βλέπουμε, οι τράπεζες μας τα λένε κατά κόρον, αποταμιευτικά προγράμματα να αποταμιεύουμε χρήματα. Και σου λέει όταν θα έχεις τα γερατιά σου να μπορείς να έχεις ορισμένα χρήματα. Ή να σου συμβεί ένα πρόβλημα απρόπτο να έχεις ορισμένα χρήματα. Να αποταμιεύσεις. Εμείς τι αποταμιεύουμε στο θησαυροφυλάκιο του Κυρίου? Τι θησαυρίζουμε στον ουρανό? Λέει στη Γραφή ότι οι προσευχές μας φυλάσσονται σε φιάλες χρυσές. Κάθε προσευχή που κάνουμε δεν πάει καμία χαμένη. Όσες φορές προσευχόμαστε και ζητάμε κατά τον Κύριο, ο Κύριος τις παίρνει, τις βάζει σε μια φιάλη χρυσή και όταν υπάρχει το πρόβλημα βγάζει την προσευχή και την εκπληρώνει. Ποτέ, μα ποτέ η προσευχή μας δεν πάει χαμένη. Θησαυρίζουμε στον ουρανό ευλογίες. Θησαυρίζουμε στον ουρανό αγάπη. Θησαυρίζουμε στον ουρανό πλούτο του Κυρίου. Θησαυρίζουμε τους καρπούς του πνεύματος του Κυρίου στη θησαυρό. Εδώ λέει να μην θησαυρίζουμε οργή. Γιατί ο άνθρωπος ο οποίος ζει μες στην αμαρτία, ζει μες στην πλάνη, ο άνθρωπος ο οποίος είναι αποστάτης, ο άνθρωπος ο οποίος είναι ψευδάδελφος. Γιατί λέει ο Παύλος, εάν της αδελφός ονομαζόμενος, εάν κάποιος αδελφός ονομάζει τον αδελφός, όχι την αδελφός, όλοι αυτοί θησαυρίζουν στον εαυτό τους οργή και την ημέρα της οργής, της αποκάλυψης του Κυρίου. Εμείς όμως χρεωστούμε να θησαυρίζουμε αυτά που ο Λόγος του Θεού λέγει. Έχουμε ανάγκη υπομονής, έχετε χρείαν υπομονής, το πρώτο σκαλοπάτι, να κάνουμε τι? Το θέλημα του Θεού, το δεύτερο σκαλοπάτι, και το τρίτο σκαλοπάτι ποιο είναι? Να κερδίσουμε τις επαγγελίες του Θεού. Επαγγελία μέσα στο Λόγο του Θεού σημαίνει υπόσχεση. Άρα λοιπόν, έχω υπομονή, κάνω το θέλημα του Θεού και κερδίζω όλες τις υποσχέσεις του Θεού μέσα στη Γραφή που είναι για μένα. Κάθε υπόσχεση του Θεού μέσα στη Γραφή είναι για μένα προσωπικά. Κάθε υπόσχεση του Θεού μέσα στη Γραφή είναι για αυτόν που διαβάζει τον λόγο της παρηγορίας της Γραφής. Που διαβάζει τις Γραφές και οι Γραφές μας παρηγορούν. Η υπομονή των Αγίων πρέπει να περισσεύει στους τελευταίους καιρούς μέσα σε μια γενιά σκολιά και διαστραμμένη. Και πολλές φορές όταν προσευχόμαστε, πολλές φορές ζητάμε τον Κύριο, δώσ' μου εκείνο, δώσ' μου το άλλο, δώσ' μου υλικά αγαθά, δώσ' μου υγεία, όλες αυτά ζητάμε. Αλλά πρέπει όμως να ζητάμε υπομονή, υπομονή, υπομονή. Είναι η αρετή των Αγίων των τελευταίων καιρών. Και λέει ο Δαβίδ κάτι πολύ όμορφο. Μη αγανάκτη με ποιους? Με τους πονηρευομένους. Ποιος είναι ο πονηρός? Ο άνθρωπος ο οποίος ακολουθεί τον πονηρό με κεφαλαίο, γιατί ο διάβολος έχει πολλά ονόματα. Είναι ο σφόρος, είναι πειραστής, είναι και πονηρός. Έτσι αναφέρει η Γραφή. Άρα λοιπόν ο πονηρευόμενος ποιον ακολουθεί? Τον Ιησού. Αν ακολουθεί τον Ιησού θα ήταν χριστιανός. Ποιον ακολουθεί? τον Μωάμετ, θα ήταν Μωαμεθανός. Αλλά ακολουθεί τον πονηρό, γι' αυτό είναι πονηρευόμενος. Και λέει η Γραφή, μην αγανακτείς με αυτούς οι οποίοι ακολουθούν τον πονηρό. Αλλά για να μην αγανακτώ όμως, πρέπει να έχω υπομονή, υπομονή, υπομονή. Όταν ήμουν 19 χρονών, δεν είχα πάρει δίπλωμα οδήγησης. Και με έναν αδελφό, φοιτητής ήμουν, εγώ νέος ήμουνα, ανήπαντρος ήμουνα, οπότε δεν είχα ελεύθερο χρόνο, πηγαίναμε σε πολλές συναθρήσεις. Και είχε ένα μικρό σουζουκάκι, ένα μικρό ζάσταβα. Και τον έβλεπα που οδηγούσε και
Όποιος του μπαινε μπροστά, του έκανε διάφορα προβλήματα, ήρεμος, σαν να μην συνέβη τίποτα. Μα του λέω δεν θυμώνεις, δεν νευριάζεις. Λέει, όταν οδηγείς πρέπει να κάνεις δύο πράγματα. Ή να είσαι ήρεμος, να έχεις υπομονή, ή πρέπει συνέχεια να γκρινιάζεις και να νευριάζεις. Γι' αυτό δεν υπάρχει μέση κατάσταση να είσαι οδηγός. Άρα λοιπόν, όταν βλέπεις έναν άνθρωπο οδηγό να είναι ήρεμος, να ξέρει ότι αυτός ο άνθρωπος έχει υπομονή. Γιατί συνήθως όταν οδηγούμε, μας στέλνουν όλοι οι άλλοι και ποτέ δεν φταίμε εμείς. Πάντα έτσι γίνεται. Είχε πει ένας αδερφός, όταν πειράζομαι και έχω προβλήματα στη ζωή μου, λέμε ο Θεός με δοκιμάζει. Όταν πειράζεται ο άλλος όμως, τι λέει, ο Θεός θα τιμωρεί. Δεν είναι έτσι όμως τα πράγματα. Για τον άλλον τα λέμε έτσι, για τον εαυτό μας τα λέμε διαφορετικά. Άρα λοιπόν, ο λόγος του Θεού μας λέει να έχουμε υπομονή, υπομονή, υπομονή. Και θα ήθελα να σηκωθούμε να κάνουμε μια προσευχή, να ζητήσουμε τον Κύριο να μας δώσει το χρήσμα, το χάρισμα, την αρετή της υπομονής. Δεν ερχόμαστε στην εκκλησία απλώς να τα ακούσουμε. Θα ερχόμαστε να κάνουμε πράξη και εφαρμογή. Και κάθε πρωί που φεύγουμε από το σπίτι μας, πάμε για τη δουλειά μας. Και επειδή στις δουλειές μας συναντάμε πολλών ειδών ανθρώπων πονηρευομένους. Άνθρωποι που είναι μέσα στην αμαρτία, μέσα στην πλάνη, κοιτάνε να μας ξαπατήσουν, να μας κοροϊδέψουν, να κοιτάνε πώς να μας ρίξουν όπως λέει ο κόσμος. Άρα πρέπει να ζητάμε τον Κύριο, δώσ' μου Κύριε και την ημέρα αυτή υπομονή, υπομονή, υπομονή. Δώσ' μου Κύριε σύνεση και σοφία. Λέει ο λόγος του Θεού να είμαστε φρόνιμοι ως οι όπεις και αθώοι ως οι περιστερέ. Μα θα μου πεις το φίδι είναι ο διάβολος. Πώς θα είμαι εγώ φρόνιμος σαν τον όπι, σαν τον διάβολο. Το φυσικό φίδι όμως τον αγρό, να ξέρετε κάτι, δεν επιτίθεται οπουδήποτε. Σκέφτεται, έχει σύνεση πότε θα επιτεθεί στο θύμα του. Άρα λοιπόν να έχουμε κι εμείς φρόνηση και σοφία πώς θα ενεργούμε στη ζωή μας. Και να είμαστε και αθώοι όπως τα περιστέρια, που είναι σύμβολο του πνεύματος του Κυρίου. Άρα έχουμε ανάγκη στη ζωή μας υπομονή, υπομονή, υπομονή. Κύριε Ιησούς, σε ευχαριστούμε για το λόγο Σου. Σε ευχαριστούμε που ζούμε μέσα σε έναν κόσμο γεμάτο πλάνη, απάτη, αμαρτία. Ζούμε σε μια γενιά σκολιά και διαστραμμένη. Αλλά εσύ μας έχεις δώσει φως, Κύριε. Το δικό Σου φως, το πλούσιο φως που αντλούμε μέσα από το λόγο Σου, Κύριε. Και εσύ είσαι φως, Κύριε. Εσύ μας λέγεις, εγώ είμαι το φως του κόσμου. Και εμείς παίρνουμε το δικό Σου φως, Κύριε. Και αντανακλούμε στον κόσμο. Και δείχνουμε ότι είμαστε παιδιά δικά Σου. Και τρωμένα με το αίμα Σου, Κύριε. Πλημμένα με το πνεύμα Σου, Κύριε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Έχουμε ανάγκη της υπομονής Σου, Κύριε. Κάθε ένας που είναι ανάμεσά μας τώρα εδώ, Κύριε. Βάλε μες στην καρδιά του, Κύριε, το χρήσμα της υπομονής. Το χρήσμα της υπομονής, Κύριε. Να έχει πίστη. Πίστη. Πίστη το λόγο Σου. Σε κάθε πρόβλημα που έρχεται, σε κάθε δυσκολία, σε κάθε δυσκολία, Κύριε. Εσύ να δίνεις χρίαν υπομονής. Ναι, Κύριε, σε ευχαριστούμε γιατί πιστεύουμε στο λόγο Σου. Ό,τι και να συζητήσουμε, έχοντας πίστη που το κάνεις. Και Κύριε, το πιστεύουμε, το ομολογούμε ότι μέσα μας κτίζεις, Κύριε, την δική Σου υπομονή. Μέσα μας, Κύριε, κτίζεις τη δική Σου αρετή, Κύριε. Μέσα μας κτίζεις τον δικό Σου ναό, Κύριε, τον Άγιο Ναό. Γιατί το σώμα μας είναι ναός δικός Σου, Κύριε. Και θέλουμε ο ναός ο δικός Σου να είναι άγιος, καθαρός, να μην έχει τίποτα, Κύριε, που να ανοίξει στον εχθρό. Και το διακηρύττουμε αυτή τη στιγμή με ένα στόμα, με μια καρδιά, με μια ψυχή. Αρνούμαστε στο όνομα του Ιησού Χριστού ό,τι έχει εξουσία ο εχθρός μέσα στη ζωή μας, μέσα στο σπίτι μας, μέσα στη δουλειά μας, μέσα στην οικογένειά μας. Όπου για να πατήσουμε, είναι χώρος δικός Σου, Κύριε. Άγιος χώρος, Κύριε. Γιατί εσύ μας λέγεις, όπου το ίχνος των ποδών μας πατεί, είναι άγιος χώρος, Κύριε. Και εφόσον είναι άγιος χώρος, είμαστε φως, Κύριε. Φως μέσα στο σκοτάδι του κόσμου. Είμαστε φως, Κύριε. Φως, Κύριε. Σε ευχαριστούμε. Είμαστε υπομονή, Κύριε. Μέσα σε έναν κόσμο αγανακτισμένο. Είμαστε η χαρά, Κύριε. Μέσα σε έναν κόσμο λυπημένο. Είμαστε η ευλογία. Μέσα σε έναν κόσμο καταραμένο, Κύριε. Ναι, Κύριε, σε ευχαριστούμε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Είμαστε η ειρήνη. Μέσα σε έναν κόσμο ταραγμένο, Κύριε. Είμαστε η αγάπη, Κύριε. Σε έναν κόσμο που δίνει μίσος. Ναι, Κύριε, σε ευχαριστούμε. Γιατί όλα αυτά είναι δικά Σου, Κύριε. Είναι αρετές δικές Σου που τις έδωσες στο λαό Σου, Κύριε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Αμήν, Σου μου δόξα, Κύριε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Αλληλούια, Σου μου δόξα, Κύριε. Αυλές του τώρα ζούμε κι αξιολογώντας το Θεό. Μες στις αυλές του τώρα ζούμε με ευχαριστία στην καρδιά. Υψώστε Αυτόν, γιατί ο Θεός μας δοξάστε Αυτόν.
Αυτόν, γιατί ο σωτήρας δοξάστε Αυτόν, είναι ο Κύριος. Γιατί ο Θεός μας δοξάστε Αυτόν, είναι ο Δημιουργός, υψώστε Αυτόν, γιατί ο σωτήρας δοξάστε Αυτόν, είναι ο Κύριος. αξιό, Κύριε, να δοξα
Φωνάξτε στον Κύριο. Φωνάξτε στον Κύριο όλοι οι γη. Δουλέψτε στον Κύριο με βαθιά χαρά. Ελάτε μπροστά του αγαλίαση. Και μάθετε τον Κύριο είναι ο Θεός. Ελάτε μπροστά του αγαλίαση. Και μάθετε τον Κύριο είναι ο Θεός. Αυτός έκανε μας. Αυτός έκανε μας εορτή εμείς. Εμείς είμαστε λαός του. Και πρόβατα του υπακούτου. Εμείς είμαστε λαός του. Και πρόβατα του υπακούτου. Δείτε στις πόρτες την οναδόξα. Δείτε στις αυλές του μεκατούδι. Δώσε τη δόξα όλοι σ' αυτό. Και όλοι και το όνομά του. Γιατί είναι αγαθός. Το έλεος του έχει στον αιώνα. Και η αλήθεια του μένει σε όλες τις γενιές. Και η αλήθεια του μένει σε όλες τις γενιές. Φωνή γλυκιά από τον ουρανό με γέμισε φως και ελπίδα. Λιμάνι θείο, πράω και ζεστό, γαλήνη στην καταιγίδα. Στου Χριστού το λιμάνι είμαι ασφαλής, με γεμίζει η αγάπη του κι είμαι ευτυχής. Την αγάπη που δίνει δεν τη δίνει άλλος κανείς. Όσο είμαι κοντά του είμαι ασφαλής. Φωνή γλυκιά από τον ουρανό με γέμισε φως και ελπίδα. Λιμάνι θείο, πράω και ζεστό, γαλήνη στην καταιγίδα. Στου Χριστού το λιμάνι είμαι ασφαλής, με γεμίζει η αγάπη του κι είμαι ευτυχής. Την αγάπη που δίνει δεν τη δίνει άλλος κανείς. Όσο είμαι κοντά του είμαι ασφαλής. Τα λόγια του αγάπη και ζωή, στα έργα του η σοφία. Οι λέξεις του αγγίζουν την ψυχή, η αγάπη του είναι θεία. Στου Χριστού το λιμάνι είμαι ασφαλής, με γεμίζει η αγάπη του κι είμαι ευτυχής. Την αγάπη που δίνει δεν τη δίνει άλλος κανείς. Όσο είμαι κοντά του είμαι
Στου Χριστού το λιμάνι είμαι ασφαλής, με γεμίζει η αγάπη του κι είμαι ευτυχής. Την αγάπη που δίνει δεν τη δίνει άλλος κανείς. Όσο είμαι κοντά του είμαι ασφαλής. Ο βράχος είναι ο Χριστός μου, σ' αυτόν τον βράχο χτίζω εγώ και αιωνιά θα κατοικήσω μαζί μ' αυτόν στον ουρανό. Ο βράχος κι η καταφυγή μου, ασφάλεια είναι ο Χριστός. Τις μάχες όλες τις κερδίζω, δεν έχει δύναμη ο εχθρός. Χτίζω στο βράχο των αιώνων, αυτός είναι ο Ιησούς Χριστός. Κι αν μετατοπιστούν τα όρη, ο βράχος είναι ασάλευτος. Χτίζω στο βράχο των αιώνων, θεμέλια έχω δυνατά. Στις μη πλημμύρες κι αν θα έρθουν, ο βράχος είναι σιγουριά. Ο βράχος και το στήριγμά μου, η δύναμή μου και το φως, την αγκαλιά του πάντα ανοίγει. Ο βράχος είναι ο Χριστός. Με τον Χριστό ποιος θα χτίσει, που είναι ο βράχος της ζωής. Αιωνιά αυτός θα ζήσει, θα είναι πάντα νικητής. Χτίζω στο βράχο των αιώνων, αυτός είναι ο Ιησούς Χριστός. Κι αν μετατοπιστούν τα όρη, ο βράχος είναι ασάλευτος. Χτίζω στο βράχο των αιώνων, θεμέλια έχω δυνατά. Στις μη πλημμύρες κι αν θα έρθουν, ο βράχος είναι σιγουριά.